ένα απόκρινο κάθισμα, ένα μικρό κελί, ζούσε ένας γέροντας που είχε τη φήμη του αδιάφορου και τεμπέλη. Δεν πήγαινε συχνά στις μεγάλες αγρυπνίες των μοναστεριών και όταν πήγαινε στεκόταν πάντα στην πιο σκοτεινή γωνιά πίσω από μια κολόνα και φαινόταν σαν να κοιμάται. Ένας νεαρός μοναχός που είχε ζήλο αλλά και την νόσο της κρίσης τον πλησίασε μια μέρα και του είπε «Γέροντα, κρίμα που χάνετε τις ακολουθίες. Ο Θεός θέλει να είμαστε ξύπνοι και να ψάλουμε με θέρμη, όχι να λαγοκοιμόμαστε στις γωνιές».